Η Νέα Δημοκρατία θα κερδίσει την μονοδρική των Γρεβενών, όπως στόχος μας στρατηγικός είναι να κερδίσουμε όλες τις μονοδρικές. Το ζητούμενο όμως, επιμένω, δεν είναι απλά να κερδιθεί η μονοδρική των Γρεβενών. Το ζητούμενο την επόμενη μέρα να σκύψουμε με το τοπικό προσωπικό σε συνεννόηση πάντα με την αυτοδιοίκηση πρώτου και δεύτερου βαθμού πάνω στα μεγάλα προβλήματα της περιοχής. Βλέπω έναν τόπο ο οποίος είναι πολύ όμορφος και ο οποίος δυστυχώς μαραζώνει. Μαραζώνει ο τόπος κυρίως γιατί δεν υπάρχουν δουλειές. Δεν υπάρχουν δουλειές για τους νέους ανθρώπους. Ο πρωτογενής τομέας δοκιμάζεται. Οι τιμές του γάλατος έχουν πέσει στα τάρταρα. Οι αγρότες και οι κτηνοτρόφοι βρίσκονται αντιμέτωποι με ένα γραφειοκρατικό κράτος το οποίο τους υπερφορολογεί και το οποίο έχει αυξήσει τις εισφορές τους. Αυτή η πολιτική δεν μπορεί να συνεχίσει άλλο. Άρα βεβαίως και είναι στρατηγικός στόχος και θα κερδίσουμε αυτά τα οποία βλέπω τουλάχιστον και σήμερα τη μονοεδρική των Γρεβενών. Αλλά το ζητούμενο είναι να κάνουμε πραγματικό έργο για τα Γρεβενά, για τη Δυτική Μακεδονία. Ως προς τις περιφερειακές εκλογές, μην βιάζεστε. Εκεί κάποιος φίλος του κυρίου Τσίπρα. Μην βιάζεστε, θα τα πούμε και αυτά. Κάθε πράγμα στον καιρό του. Προφανώς και οι περιφερειακές εκλογές έχουν πολύ μεγάλο πολιτικό ενδιαφέρον για τη Νέα Δημοκρατία, αλλά θα ανοίξουμε τα χαρτιά μας όταν κρίνουμε ότι είναι η κατάλληλη ώρα. Θα την κερδίσετε. Ο σκοπός μας είναι να κερδίσουμε όλες τις περιφέρειες, συμπεριλαμβανομένες φυσικά και τις περιφέρειες της Δυτικής Μακεδονίας. Ευχαριστώ πολύ.